Γιατί κάνουμε, βγάζουμε βίντεο. Συγγνώμη, μπορείς να κάτσεις πιο εκεί. Παρακαλώ, κοπέλα, να κλείσει. Κάντε ρε πιο εκεί. Περιμένω κάποιο. Παρακαλώ. Κάντε ρε πιο εκεί. Κάντε ρε πιο εκεί που δεν σε γνωρίζω. Άντε, πες και εσύ στο πλάνο. Και εγώ είμαι στο πλάνο, είμαι και εγώ. Θέλω να σου πω κάτι, εγώ δεν έχω και τόσο ανάγκη αγόρι μου. Εμένα, εγώ είμαι αρκετά διάσημη, δεν χρειάζεται να γίνω άλλο. Δεν σου έχω δει βιντεάκια που έχω ανεβάσει στο YouTube. Αλλά μετά θα κλάσει τα βίντεο. By the way, σήμερα ο Αργύρης γιορτάζει και βρισκόμαστε στη γιορτή του, στο καμάρι. Χρονιά μου πολλά. Χρόνια του πολλά, που τη γιορτάζουμε. Με καφεδάκια, μας τα έχει κεράσει Αγγελική. Yes! Το οποίο καφεδάκι το έχει τελειώσει εδώ μεταξύ. Είναι μια αλήθεια αυτό. Δεν θα πεις από το δικό μου. Εσύ τον πίνεις γλυκό. Δεν είναι μέτριο. Όπως και με Αγγελική ήθελε να με κοιτάρει. Γενικά και μέτρα να τον πίνεις αγόρι μου, εγώ τον πίνω μόνος του. Εγώ δεν τον πίνω γενικότερα. Έλα να κράξουμε τους φίλους μας και τους γνωστούς μας. Όχι μωρέ. Ναι. Εντάξει. Ήθελες πάρα πολύ. Πίστα να τύρο μου. Λοιπόν, ξεκινάμε. Κράξουμε πρώτο. Να κράξουμε το Θοδωρή. Το Θοδωρή το γνώρισα μέσω του Αργύρη πριν από αρκετά χρόνια. Όταν τότε ήμουν αστραβή και τα φτιάξα μαζί του. Ο οποίος Θοδωρής δεν ξέρω πού είναι τώρα και έχει να μου μιλήσει στο Facebook πάνω από 12 Ιουλίου που έφυγε από εδώ. 1,5 μήνα. Τι το αγνοείται. Ο Θοδωρής φίλος είναι προβληματικός φίλος. Ναι, δεν είναι φίλος. Είναι φίλος, τον αγαπάμε, αλλά σε έχεις έτσι. Σε έχεις χεσμένο, έτσι. Δεν σε πήρε να σε ρωτήσει αν ζεις, αν είσαι καλά, αν κάτι σου συμβαίνει. Όχι, εγώ το έκανα αυτό και δεν πήρα απάντηση. Οπότε μάλλον κάτι συμβαίνει. Είδος πράσινου βάτραχου. Τι είναι? Είδος πράσινου βάτραχου. Εσύ. Πράσινο βάτραχο. Όχι τον Πάκυρα. Είδος βάτραχου. Πράσινος. Θα σου πω ένα χειρότερο. Πες. Ο James Brown και Barry White ήταν μαύροι. James Brown και Barry White ήταν μαύροι. Είναι γαμάτο. Αυτό είναι πολύ πετυχημένο. Αγγελική. Την Αγγελική τη γνώρισε μέσω εμού. Αφού του είχαμε χωρίσει. Δεν μπορώ να πω πολλά για την Αγγελική γιατί εντάξει με καίνε τον καφέ. Για αυτό μόνο. Εντάξει, συμπαθητική κοπέλα. Χαρούμενο άτομο. Τώρα δεν είναι και κάτι ψυχολόγο να ξέρω περισσότερα. Σίγουρα. Η Αγγελική είναι όλα τα λεφτά. Εγώ την αγαπώ. Είμαι ερωτευμένη μαζί τη. Αυτό ήταν θα το πούμε off. Off the record. Sorry, I'm taking it back. Ό,τι γράφετε δεν ξεγράφετε. Δεν πειράζει, το πήρα πίσω. Δεν είπα το ξέγραψα, το πήρα πίσω. Λοιπόν, δεν κράξω άλλο. Φάνης. Αδελφός δικός μου. Ο Φάνης όντως είναι αδερφός. Ευτυχώς δεν είναι αδελφή. Είναι αδερφός. Βέβαια έχει ένα θέμα, το οποίο εντάξει πρέπει να το πω λίγο off the camera. Με τους comments του τηλέφωνο. Τι τηλέφωνο? Πού μιλάνε τώρα με τους comments του τηλέφωνο. Α, δεν ξέρω, καλά, έχω να το δω και πόσο καιρό. Εντάξει, θα σου πω κάτι, δεν θα το δείξω κιόλας αυτό το βίντεο. Σιγά, κάνω. Μα θα το βγάλουμε και. Μα αυτό είναι το θέμα. Εγώ θα το βγάλω στο YouTube. Θα βγούμε στο YouTube. Θα βγούμε στο YouTube. Αλλά εγώ θα το ανεβάσω, όταν το ανεβάσεις θα το βάλω link στο Facebook. Το δουν όλοι. Φάνη, σ' αγαπώ. Οκ. Τις αδελφές σου, Μαρίτα. Η Μαρίτα είναι με τον Μπουά. Θα παντρευτούν. Θα έχουμε τα νύψια μας. Με το καλό. Τι είναι εγγύος? Όχι. Αλλά για εκεί πάνε. Με το καλό. Είναι ακόμη λίγο κολλήτσα ή ηρεμήσει? Γιατί εγώ θυμάμαι, με βλέπει στον δρόμο και δεν μιλάει. Κολλήτσα. Ναι, με βλέπει στον δρόμο και δεν μιλάει, έχω παράπονο. Αυτό. Καλά, αυτό είναι κάτι που θα το ληστείς. Εντάξει, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Άμα θέλει, μιλήσει. Εγώ πάλι μιλάω, έτσι δεν ξέρω. Εκείνη δεν μου μιλάει. Εκείνη χάνει. Εσύ χάνεις. Δέσποινα. Δέσποινα να τα έχει με το φασκόμηλο. Μεγάλωσε η Δέσποινα. Έγινε γυναίκα. Μάλλον μεγάλη κοπέλα. Μάλλον κοπέλα. Τα έχει με το φασκόμηλο. Εγώ είμαι μεγάλη κοπέλα. Όχι, εγώ είμαι γυναίκα. Τέλος πάντων, έχει με το φασκόμηλο. Τι είναι το φασκόμηλο? Το φασκόμηλο. Ω, φανόρι. Α, φανόρι, μαλάκι μου, τι γίνεται? Από εκεί θα έχουμε ένα γάμο.
Α, δεν ξέρω. Κάτι έλεγε εκεί για τις συλλογές του Μάριου εκεί πέρα με το Φασκόπουλο. Πιστεύω, με το Φασκόπουλο. Γιατί έχεις όνομα με το όνομα Φανουρής. Μην ξεχνάς ότι το δεύτερο όνομά μου είναι Φανουρία. Λες να μην το ξέρω. Ορίστε, και τι κατάλαβα, είστε δεν τα ακούς. Σάβας, έχεις νέα του. Όχι, δεν θα μιλήσω καν αυτόν, δεν άμεσα. Είναι στο Λονδίνο. Γεια σου, Σάβα. Πρέπει να είναι στην Κύπρο με την Αλβανίδα. Γεια σου, Σάβα, επίσης στην Κύπρο με την Αλβανίδα. Και congratulations κιόλας. Congratulations, we love Albanian people. Δεν είμαστε racist, Όχι βέβαια. Εντάξει, άμα τα βάλεις κάτω και δύο ξένοι, να είσαι Κυπριος είναι. Ναι, είστε και δύο ξένοι. Είμαστε και ρατσιστές και με τους δύο. Είστε δύο ξένοι. Είστε δύο ξένοι. Νικολέτα. Τι να πεις τώρα η Νικολέτα. Γεια σου, Νικολέτα. Σαν πολλά. Δεν είναι καθρέφτης. Είναι καθρέφτης που σε Βρέτας, γράφει. αδυνάτησε. Βέβαια δεν αδυνάτησε και έχει πέσει σε βαθιά κατάσταση. Πέθανε ο σκύλος του. Βρέτα, ξύπνα, θα σου πάρω καινούριο. Ο Βρέτας, βασικά λίγα λόγια για Βρέτα γιατί είναι ο Θεός. Βρέτας Θεός. Είναι ο Θεός. Μετά από μένα. Ε, Après nous. Πηγαίνουμε κάθε Κυριακή πρωί στη σύναξη που έχουν στις εκκλησίες για τον Βρέτα. Παρακαλάμε τον Θεό Βρέτα να φέρει ειρήνη στον κόσμο και όλα τα συναφή. Δεν είσαι και τόσο καλός Θεός, κύριε Βρέτα. Κανείς Θεός δεν είναι καλός. Μεγάλη αλήθεια εδώ. Κοίταξε, και ο δικός μας είναι λίγο εκδικητικός, δε. Αν το θέσουμε με αυτά που λέει η Εκκλησία, γιατί εγώ δεν πιστεύω ότι Ο Βρέτας δεν είναι εκδικητικός, ο Βρέτας αγαπάει. Ο Βρέτας αγαπάει τον κόσμο. Spread law. Έτσι. Και γι' αυτό πέφτει και σε βαθιά κατάθλιψη. Δεν πιστεύω να είναι κατάθλιψη. Είναι σκεπτικισμός. Αυτούς 6 μήνες, 4 μήνες που επιλέγει κάθε χρόνο να λείπει από τα πάντα, πιστεύω ότι σκεπτικίζεστε και αυτό. Στο κάνει σκεπτικισμό για το πώς μπορεί να αναλύσει την κατάσταση που υπάρχει στη γη αυτή τη στιγμή. Μην σου πω ότι ψάχνει και να βρει και τη λύση στο ζήτημα της κρίσης. Τη λύση στο ζήτημα της κρίσης τη ξέρουμε όλοι. Να σου πω, πολύ μονόπατα το έχουμε πάρει. Κάτσε να πω πολύ καλύτερα γιατί κουράστηκα πια να κάνω όλη την ώρα. Anyway, Αλέξανδρος. Επίσης τον όρισα με σωστό. Αλέξανδρος είναι τρυφερούλη μωρέ. He's very tender. Είναι τεντερούλη. Tender Αλέξανδρος. Τέντερ Άλεξ. Tender Alex. Ψάχνει και ο Άλεξ. Καμία γκόμενα έχεις Έμαθα ποτέ. Ποτέ. Τι είναι η Άλεξ. Όλοι θα γαμίσουν. Ποτέ. Εσύ ποτέ. Ο Άλεξ μου είπε ότι σκέφτεται να πάει σε σχολή. Να μάθει κάτι καινούριο. Α, τι, ζιουζίτσου αυτή τη φορά. Όχι, σε σχολή τύπου Ιδιωτικό Ινστιτούτο. ΙΑΚ. Τέλος πάντων. Ινστιτούτο Επαγγελματικής Κατάρτισης. Και του είπα, μακάρι να πας, να κάνεις και κάτι στη ζωή σου. Είναι μια αλήθεια αυτό. Ναι. Και μου λέει να αφήνω και ψάχνω δουλειά. Του λέω εκεί πέρα που ψάχνω δουλειά, δεν πρέπει να πεις ποτέ. Καλά είστε. Αυτή είναι αλήθεια. Στο καναπέ ψάχνω δουλειά, έτσι. Όχι, βγαίνω από τον καναπέ, κάνει παρέα με τα σκουπίδια. Είναι σοβαρά άτομα τα σκουπίδια. Τα χαιρετίσματά μας. Στα σκουπίδια. Στα σκουπίδια. Έτσι. Τα ξέρεις τα σκουπίδια.Άλια. Άλια. Τι θυμήθηκες την Άλια. Αλία. Δεν λέμε πολλές λεπτομέρειες. Δεν νομίζω ότι με έκανε από τους δυο μας. Και πάμε θα και με τους άλλους, δεν θα κόψουμε μας. Ακριβώς. Έχεις συναντήσει. Τελευταία φορά που την είδα ήταν το 9. Εγώ δεν θυμάμαι ποτέ. Α, το 9 παντρεύτηκα. Μετά χώρισα. Ναι, αυτό είναι για τις ελεύθερες. Είσαι παράδειγμα. Κορίτσια, stay single. It's much better that way. Άλλον, ποιο να κάψουμε. Κατερίνα, φίλη μου, την καινούργια. I love Κατερινάκη. She's an Aquarian. Με τα ψάρια. Ψαράκι, σε παρακαλώ. I love επίσης ψαράκια. Ψαρινή Λορένα. Ψαρινή Αγγλική. Ξέρει την ψαροταβέρνα, λέω. Α, ναι. Εξού. Όλοι οι κοντινοί μου έχουν κάτι σχέση με ψάρια. Η μία έχει ψαροταβέρνα, οι άλλες δύο είναι ψάρια. Και εγώ που είμαι ζυγός, μετράω τα κιλά τα ψάρια. Ναι, και ώρα κιλά τη ζωή μου ψάχνω. λες να είναι ψάρι ή εσύ. Δεν ξέρουμε, θα το βρούμε στην πορεία.
Μπα, σιγά μην Γιατί τα πάει έκανα. χθες να ηχθεί. Εγώ δεν είμαι ηχθής, ρε. Ψάρι δεν είσαι. Τότε Φλεβάρι τι είναι. Αυτό έχει και ο Μάικ. Υδροχός. Α, ναι, μπράβο. Ναι, έχετε γενέθλια ίδια μέρα με τον Μάικ. Γεια σου, Μάικ. Τον είχα δει τις προάλλες. Έχει μπεμπέ. Ναι. Είναι πολύ ευτυχισμένος ο μπαμπάς. Έλα, μπεμπέ, εκεί. Ναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ακόμα περιμένουν να. Θες να κράξουμε τους γονείς μας? Δεν θα το δούμε. Κάνει. Κράζει. Μαμά, σταμάτα να κοιτάς το λάπτοπ μου όταν στέλνω μηνύματα. Μαμά, σταμάτα να με ενοχλείς όταν μιλάω στο λάπτοπ μου με μηνύματα. Μαμά, σταμάτα να με ρωτάς με ποιον μιλάω. Δεν θα σου πω ποτέ την αλήθεια. Μαμά, σταμάτα να με ενοχλείς. Δεν θα μάθεις ποτέ αν κάνω χρήση Αναβολικών. ανταβολικών. Μαμά, σταμάτα να ασχολείσαι με την προσωπική μου ζωή. Αλλιώς θα γίνει λεσβία. That's it. Λοιπόν, ένα θα πω. Μπαμπά. εγώ. Δεν έχουμε και πολλά. I love you, you love me. That's it. Λοιπόν, ένα θα πω. Γεια σου, μαμά, το αργύρι. I love you. Και that's it. Γιαγιά, σταμάτα να χτυπάς την πόρτα της τουαλέτας και αν μου λες πόση ώρα θα είσαι εκεί μέσα, έχεις κόσμο στο μπαρ. Μπαμπά του Αρχήρη, άρχισε τη γιόγκα. Άρχισε τη γιόγκα. Σύντομα. Ναι, όντως Δεν έχω γιαγιά. σήμερα πλακώθηκα με την γιαγιά. Δεν έχω παππού. Μην πειράζει, η γιαγιά κάνει για όλους. Ναι, έχει μια Η γιαγιά είναι, ναι, καλά έτσι. Λοιπόν, We love Περαιονόβια γιαγιά. θέλω να κάψω ένα άτομο, μπορεί να την ξέρεις. Όχι, καύτη. Λοιπόν. Μην αρχίσεις να έχεις πρώην σου, θα έρθει κάποια στιγμή και η σειρά μου. Έλα. Μην αρχίσεις να έχεις πρώην σου. Όχι, τη συγκεκριμένη θέλω να την κάψω. Καύτη. Burn out. Λοιπόν, Θέλεια, σταμάτα να σκέφτεσαι τους πρώην. Αυτό είναι μόνιμο πρόβλημα που έχουν όλες οι Ελληνίδες. Μη σκέφτεσαι τους πρώην κορίτσια, υπάρχουν και νυν. Ναι. Μεγάλη αλήθεια. Πόσο μάλλον όταν ο πρώην είναι κριτικός, σαραντάρης και σε παράτησε να φύγει στην Κρήτη. Βρε χάλια κορίτσια μου. Κάνω κάτι γκρουπάκια Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή και συμβουλεύω αναργασμικές, Μεγάλη αλήθεια αυτό. ελεύθερες, κομπλεξικές, ανέραστες. Καλά κορίτσια τα οποία δεν μπορούν να βρουν σύντροφο. Είναι Μάλλον πολύ την ξέρεις. προκομμένα Για τα πες όλα αυτά, μάλλον την ξέρεις. και συμπαθητικά. Αλλά εντελώς τυχαία πέφτουν πάντα σε μαλάκες. I'm a good girl. Και ακομπλεξάρεις. Και κομπλεξάριστος. Τώρα σου είναι με καλό, ξέρεις, ρε. εγώ είμαι κομπλεξικός. Όχι, ίσα. Κομπλεξικό με ανέβαζε, κομπλεξικό με κατέβαζε. Αχ, Κατάλαβα, αλλά κατάλαβα. εξωπέρνω το, Ναι. δεν είναι κομπλεξικό το αγόρι μου. Είναι από τα καλύτερα παιδιά. Έχει χιούμορ, σε μορφή βλακείας, Έχω κόμπλεξ κατωτερότητα. ανωτερότητα. Ήθελα να πω ανωτερότητα και πήγα να μου βγει ανωριμότητα. Καλά, ότι είναι ανώριμος, είναι η αλήθεια. Αυτό είναι μεγάλη αλήθεια και Έχεις είναι πολύ κόμπλεξ σωστό. ανωτερότητας, δηλαδή συγγνώμη, τι νομίζεις ότι είσαι ρε βλαμμένο. Αυτός που είμαι. Ναι. Είναι βλαμμένο. Πρέπει να έχεις το γνώση σε αυτόν. Χαίρομαι. Είναι deep πανόριμος, αλλά είναι πάρα πολύ καλός. Είναι φιλότιμος. Μην τον στείλεις στη χειλή χωρίς λεφτά, θα σε κάνει ρεζίλι. Και φιλόζωος. Έχω γίνει φιλόζωος. Αγαπάς τον εαυτό σου, έτσι. Κι εγώ, γι' αυτό σ' αγαπώ. Είμαι λάτρης του εαυτού μου. Τι άλλο, κάτσε, τι άλλο μπορώ να πω για σένα. Έλα, θέλεις να με ρωτήσεις να πω για σένα. Μπορώ να το κάνω και αυτό. Καλά, πες για μένα. Τι άλλο θέλεις να πω, ρώτα με σε τι επίπεδο. Γενικώς. Λοιπόν, συστήνω επιφυλακτικά σε επαφή με τον Αργύρι, η οποία δεν υπερβαίνει τη μία ώρα. Μετά τη μία ώρα αρχίζει να χτυπάς το κεφάλι στον τοίχο, γιατί δεν αντέχεται, είναι για πολλές βουνιές και πολλές πάπες. Αλλά αυτή τη μία ώρα δεν υπάρχει περίπτωση ούτε να βαρεθείς, ούτε να νευριάσεις, ούτε να συγχυστείς. Απλά μετά από μεγάλη δόση μαλακίας, ο εγκέφαλος παρά εγκέλες. Τα κυλιντροπίστια να χαλαρώνουνε, οι ζάντες έχουν μείνει Στραβώνουνε. στον δρόμο, τα λάστιχα έχουν σπάσει και με εγκέφαλο. Και άμα τον κάψουμε, αγοράζουμε από eBay. Φυσικά, γιατί είναι και λάτρες του eBay. Θέλεις να πεις για μένα εκεί?
Μπορείς να μιλήσεις ελεύθερα. Θα το μετανιώσεις Ξέρεις μετά. προσχέτη θα πεις. Θα το μετανιώσεις μετά. Μιλά. Τώρα πρέπει να σε στολίσω με επίθετα. Μπορείς να πεις πραγματικά κάποια καλά που πιστεύεις για μένα και να μείνεις εκεί και να μην εκθιάσουμε τώρα τα αρνητικά μου. Τα ξέρω. Τα ξέρεις. Τα ξέρουν όλοι. Λοιπόν, πολύ εργατικό κορίτσι. Και αυτό το ξέρουν όλοι. Οπότε καλύτερα δεν έχεις να πεις. Πράγματα που σε τιμάνε λέω, γιατί εγώ είμαι και καλοήθης άνθρωπος. Καλοήθηση του καρκίνου. Ναι, είμαι ένας καλοήθης καρκίνος κι εγώ. Δεν κόβομαι εύκολα, είναι σαν το τσιγάρο. Τι ωραία θα λες πεις σήμερα, πολύ λάδι. Ναι, το βλέπεις το λάδι. Έχεις βάλει και λαδάκι, Ναι, Θα βάλει λάδι Αυτό και ένα βράδυ. Αυτό πήγα στο πίσιμο. Καλά κάνες. Για πες τώρα, συνεχίζουμε, εκτός από το εργατικό δεν έχω κάτι άλλο, ένα χάρισμα. And my gift to or what? Α, ναι, συχαίνεται για τα ταξίδια. Δεν το συχαίνομαι ρε. Τα συχαίνεται, άμα θέλει να πάει θα είχε πάει ήδη. Απλά επιμονή μου βάσει δεν έχω money. Ή τουλάχιστον τρώω τα λεφτά μου οπουδήποτε αλλού. Τα λεφτά σου οπουδήποτε αλλού, το οποίο εντάξει. Εντάξει, θα σου πω κάτι. Εγώ θα σου πω την αλήθεια από την εμπειρία. Ένα ταξίδι θα κάνει, δεν θες δεύτερο. I know. Να δεις μετά για πότε κοντρολάρεις και λεφτά και πώς θα τα κρατήσεις και πώς δεν θα... Θέλω να σου πω κάτι. Θα πάω, σκέφτομαι να πάρω έναν από τις ηχθείες και να πάω καμία μπάρτσα. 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 Ισπανία δεν να πάω τώρα. Ναι, πότε. Για Φεβρουάριο λέγαμε, αλλά μάλλον θα πάμε Ταϊλάνδη. Κοίταξε, εγώ θέλω λίγο Ευρώπη. Μ' αρέσει, μωρέ, μ' αρέσει τα κτίρια, μ' αρέσει η αρχιτεκτονική. Δηλαδή θέλω να πάω εγώ τέτοια πράγματα. Καταλαβαίνεις, σαν καλλιτέχνης άνθρωπο. Τώρα θα πάμε Αλλιώς, Βερολίνο. αν είναι από Θα φύση. εκεί να δεις αρχιτεκτονική και κουλτούρα και όλα. Το Buenos Aires, τίποτα άλλο. Καλά, ναι, και αυτό δεν το συζητώ. Εκεί ευχαριστώ. Πολύ, πολύ πληθυσμό. Τι να κάνω, περιμένω να παντρευτεί η Λορένα, πάω Μεξικό. Παντρέψου, μωρή. Παντρέψου πια. Μα εδώ συμβόλευε στις κοπέλες να μην παντρεύονται. Συμβούλευα τις άλλες, κατά τις οποίες ο γάμος τους δεν θα με ωφελήσει πουθενά. Α, Μην φαντάζεσαι στο Μέγικο. Vamos, vamos, vámonos. είσαι και τέτοιος τύπος, είσαι και εκμεταλλεύτης. Αν χαθείς ρε, ποτέ δεν θα ήμουν εκμεταλλεύτρια. Ίσα ίσα, φαντάζεσαι τη φίλη μου, ας πούμε, στην πιο όμορφη μέρα της ζωής της, να μην έχει τη χαρά της, εμένα. Γιατί είναι η χαρά του παιδιού. By the way, αρκετά μιλάω εγώ για την εαυτό μου, μίλα εσύ συνήθισα. Μάλιστα θα με κόβεις. Συγγνώμη. Έχεις σταματήσει και να με διακόπτετε επιτέλους. Θα μου κάνεις ένα τσιγάρο. Θα σε κάνω ένα τσιγάρο. Αλλά πού να βρω χαρτάκι τόσο μεγάλο για να σε τυλίξω. Θα μου κάνεις έξω μέσα. Gracias. Συνέχισε να λες καλά πράγματα για μένα. Λοιπόν... Φιλότιμη. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Φιλότιμος ξέρεις ότι είναι κακό πράγμα, έτσι. Είσαι φίλη της τιμής. Αυτό το λογοπαίγνια μου, δεν σκοτώνουν άνθρωπο. Και δεν είναι καλή κοπέλα η τιμή. Δεν ξέρω, θα δούμε στην απόδειξη. Αυτοκαταστροφική. Ένα καλό, ένα κακό λέμε. Εντάξει, ναι, όχι. Επαναλαμβάνω. Ακόμα το δάχομαι, δεν μπορώ να μιλήσω, τι να κάνω. Κάτσε, πάω θα σου κάνω τσιγάρο. Γάμισε. Σαν παιδάκι που είναι θέλει να ανακαλύπτει καινούργια πράγματα. Τζαμπατζού γιατί σκέφτεται να πάει σινεμά ενώ μπορεί να κατεβάσει τις ταινίες. Δεν έχω πρόβλημα να πάω σινεμά. Απλά βαριέμαι την όλη διαδικασία να πάω να κλειστώ σε ένα μικρό χώρο. Δεν είναι μικρό, μεγάλο Το σινεμά. open air μου αρέσει. Το open air όμως δεν έχει 3D. Και μέχρι να αποκτήσουμε 3D τηλεόραση πρέπει να τα βλέπουμε στο σινεμά. Δεν σταματήσεις να είσαι lover της τεχνολογίας. Μα αυτό είναι καλό. Άμα δεν Αργύρι, ήταν- ο χρόνος περνάει και δεν έχεις πει κάτι καλό. Έχουμε άλλο 30 δευτερόλεπτα να εκθιάσεις τα προτερήματά μου. Σκέψου ότι μέσα από εδώ μπορεί να βρω ένα γαμπρό. Με όλα αυτά, σίγουρα. Λοιπόν, στα γρήγορα, όμορφη, εργατική, φιλότιμη, Σεξι. ναι, σεξι,
Marijuana friendly. Δεν ρημάνε αυτό. Eco-friendly, I could say also. Eco-friendly.